Hello Snowflakes, πώς είστε? Σήμερα θα κάνουμε νύχια σε blackout. Παράξενο θέμα, έτσι? Κι όμως, αν αναρωτιέστε αν μπορείτε να κάνετε νύχια χωρίς να έχετε ρεύμα, γίνεται. Το μόνο που θα χρησιμοποιήσω σε αυτό το βίντεο που έχει ρεύμα είναι η λάμπα μου και ο απορροφητήρας μου. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω κάνει την προετοιμασία, θα σας βάλω το βίντεο εδώ πάνω να δείτε πώς μπορείτε να κάνετε αφαίρεση και κόμπι manicure χωρίς τροχό, άρα και χωρίς ρεύμα, για να μπορέσετε να το δείτε. Και αφού έχω αφαιρέσει λοιπόν το χρώμα από πάνω, λιμάρω την επιφάνεια του νυχιού για καλύτερη συγκόλληση και δίνω σχήμα στα νύχια μου. Και ναι, σωστά μαντέψατε, θα κάνουμε ακριλικό. Το ακριλικό είναι το μόνο υλικό το οποίο δεν χρειάζεται καθόλου ηλεκτρικό ρεύμα για να γίνει. Δεν χρειάζεται λάμπα για να στεγνώσει καθώς στεγνώνει με τον αέρα και γενικότερα είναι μια εύκολη λύση σε περιπτώσεις όπου είναι blackout ή για κάποιο λόγο δεν έχουμε λάμπα. Αυτό που κάνουμε λοιπόν πρώτα είναι να βάλουμε primer στα νύχια για καλύτερη αφυδάτωση και συγκόλληση εννοείται, και στη συνέχεια να βάλουμε από πάνω μια λεπτή στρώση διάφανου ή ημιδιάφανου ροζ ακριλικού. Να ενημερώσω ότι το ακριλικό είναι αρκετά σκληρό σαν υλικό γενικότερα και τα νύχια που το φοράνε θα πρέπει επίσης να είναι σκληρά για να μην λυγίζουν και ξεκολλάνε από το υλικό. Επίσης το ακριλικό έχει πόρους, που σημαίνει ότι δεν ενδείκνυται για χέρια τα οποία έρχονται σε επαφή συχνά με νερά, καθώς μπορεί να ξεκολλήσει. Βάζουμε μια μικρή μπίλια και έχοντας τον νύχι προς τα κάτω, το ακριλικό αρχίζει και τρέχει ομοιόμορφα. Αυτό συμβαίνει όταν η μπίλια μας είναι λίγο πιο ρευστή από ό,τι συνήθως. Αν την κάνουμε υπερβολικά πολύ ρευστή, θα τρέχει και δεν θα μπορούμε να το συμμαζέψουμε από πουθενά. Εάν πάλι είναι αρκετά στεγνή, δεν θα μπορεί να κινηθεί και να πάρει ομοιόμορφο σχήμα. Αφού η μπίλια μου αρχίζει και απλώνεται, φτιάχνω λίγο τα πλαϊνά και τη βάση του νυχιού ώστε να μην ακουμπάει και τραβάω το ακριλικό προς τα κάτω. Μην ξεχνάς να σκουπίσεις συχνά το πινέλι σου, καθώς το να μείνει ακριλικό μες στο πινέλο είναι μεγάλος μπελάς, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο μετά να το αφαιρέσεις. Και κάπως έτσι θα φαίνεται μετά την πρώτη εφαρμογή και το αφήνουμε να στεγνώσει καλά. Αφού έχει στεγνώσει καλά, βάζουμε λίγο υγρό ακριλικού πάνω στην επιφάνεια που θέλουμε να βάλουμε το ακριλικό μας και στη συνέχεια πάμε και αφήνουμε την μπιλίτσα μας και την αφήνουμε να ανοίξει μόνη της σιγά σιγά, έχοντας τον νύχι μας προς τα κάτω, ώστε με τη βαρύτητα να απλώνεται πιο εύκολα. Τραβώντας ελαφρά το χρώμα προς τα κάτω, μπορούμε να κάνουμε ένα όμορφο όμπρε. Ξαναεφαρμόζω το μπλε χρώμα για να είναι πιο έντονο και πιο ωραίο το αποτέλεσμά μου, καθώς και για να διορθώσω μικρές ατέλειες που υπάρχουν. Και τώρα λοιπόν θα τελειοποιήσουμε το σχήμα μπροστά
καθώς και θα λιάνουμε την επιφάνεια του νυχιού. Και τώρα λοιπόν, για να τελειοποιήσουμε το σχήμα μας και για να κρατήσουμε ασφαλή το χρώμα μέσα, αν μπορώ να το θέσω έτσι, θα βάλουμε από πάνω μία μπύλια από διάφανο ακριλικό. Εγώ εδώ χρησιμοποιώ ημιδιάφανο ροζ γιατί θέλω να γίνει λίγο πιο θολό και πιο ανοιχτό το χρώμα του. Την αφήνουμε λοιπόν να κυλήσει και τη βοηθάμε και εμείς με το πινέλο μας. Τα νύχια αυτά είναι τα αληθινά μου και γι' αυτό το λόγο έχουν μια κάποια κλίση προς τα κάτω, γίνονται λίγο γαμψά, όμως σε φυσικό νύχι περιμένεις κάτι τέτοιο. Σε περίπτωση όμως που κάποια πελάτη θα θέλει το νύχι της να είναι, πώς να το θέσω, σωστό, ονυχοπλαστικά σωστό, θα πρέπει να τα κόβαμε σε αυτή την περίπτωση και να τα χτίζαμε από την αρχή. Και τώρα με ένα buffer θα εξομαλύνουμε εντελώς τις γρατζουνιές που υπάρχουν πιθανόν πάνω στο νύχι από το λιμάρισμα. Ναι, βλέπετε πάρα πολύ καλά. Ναι, το ροζ γίνεται άσπρο. Ναι, αλλάζει χρώμα με τη θερμότητα. Και το πιο καλό, το μπλε φωσφορίζει στο σκοτάδι. Και τώρα λοιπόν μπορούμε είτε να τα αφήσουμε έτσι, με ένα μάτ αποτέλεσμα, είτε να βάλουμε ένα απλό top coat βερνικιού. Ξέρετε, το απλό που βγαίνει με ασετόν, και να τα αφήσουμε να στεγνώσει. Ή απλά περιμένουμε πότε θα έρθει το ρεύμα για να το κάνουμε με κανονικό top coat από gel polish. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Πρώτη φορά κάνω αμυγδάλο τα νύχια. Νομίζω ταιριάζουν στο χέρι μου. Μ' αρέσει όπως έχει βγει. Μην ξεχάσετε να βάλετε λαδάκι για τα υπονύχια και να τους κάνετε ένα καλό μασάζ για να απορροφηθούν μέσα τα έλαια και τα θρεπτικά συστατικά. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Εδώ είναι με την αλλαγή του χρώματος στο κρύο και εδώ είναι όταν φωσφορίζει. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe αν σας άρεσε. Bye Snowflakes!